Από εδώ είναι ο Κουμέλης Κώστας. Σκάνδαλο. Γιάννης. Σπύρος Ανίδης. Ο δρόσης της γειτονιάς. Από εδώ είναι Βαγγελέλης. Μαλάκας. Τηλεδάκι Σαραντέλης. Αυτή είναι όλη η ομάδα Σκάλας Πράμς. Εσύ. Εγώ. Ο Κουμέλης τώρα θα κάνει ψαράκι του Ροναλντίνιο. Μαλάκα δεν το έχει. Δεν είναι σίγουρη καλά. Έξω που βάλεις. Τι αισθάνεσαι, κύριε Κουμέλη? Ωραία του πισά, ωραία. Ωραία. Σκάνδαλο. Το τέρμα. Μαλακία. Τι αισθάνεσαι? Τι αισθάνεσαι? Σκατά. Κατούρα μέσα. Μαλάκα, τι δίκα γίνεις, πώς με τρέχει. Τίποτα, εγώ τρόπο πόλε και εσύ. Είμαι χοντρέ. Έλα, μου το. Λέγε μαλακή, λέγε. Ο χοντρός τώρα θα κάνει ένα μούσχημο. Μέτριο. Τι μέτριο με εκεί το. Έφυγε από εκεί και μετά εκεί. Μετά. Έλα, Κουμέλη. Τι αισθάνεσαι? Σιγά σιγά. Το 9. Έλα κακά. Αλλά έκανε βίντεο. Μαλάκα, είπαμε τώρα. Εσύ. Μα θα κάνουμε το προσκομέρα και Έχει κάτι. What's up? Αυτό σε δίκαιο. Εγώ δεν κάνει βίντεο όμως. Τι κάνει αυτό? Μαλάκα δεν σκόρπα, Τι είσαι ρε Παλαιστινά? Το πούλο. Αυτή είναι η σκάλα. Πράμς. Εγώ να κάνουμε αυτό που είπε.